Καλό απόγευμα από τον Άγιο Χίλιο. Είμαστε στη Βασιλική του Αγίου Χιλίου από πάνω. Βλέπετε, ημέρα ανοιξιάτικη, βασιλεύει ο ήλιος, τουρίστες κάτω αρκετοί, παιδιά γεμάτο, βγαίνουν φωτογραφίες, οι αγελάδες βόσκουν. Αυτές είναι οι παλιές οι αγελάδες, οι βραχικέρατες που ζουν στη φύση έξω. Ο ήλιος βασιλεύει, είναι απόγευμα και τα βλέπετε τα αγελάδια εδώ. Βοσκάνε έξω στη φύση όλα. Ειδών αγελάδια, παντού βγαίνουνε. Μοσχαράκι έχει γεννηθεί εδώ, το βλέπετε. Από όλα έχουμε στο νησί μας, όπου και να κοιτάξεις έχει από όλα. Προς εδώ κάτω έχουμε και βουβάλια, το βλέπετε το βουβάλι. Εκεί κάτω άλλα βουβάλια, μοσχαράκια. Η πρέσπα είναι το πιο ωραίο μέρος. Όπως βλέπετε όλοι ζουν άνθρωποι, ζώα, ανέμελα στις πρέσπες. Είναι άνοιξη και είναι περίοδος αναπαραγωγής. Οι αγελάδες αυτές είναι πάρα πολύ παλιά ντόπια ράτσα, σαν εμάς. Αιώνες ζουν στη πρέσπα. Από όταν κατοικήθηκε η πρέσπα, αυτά είναι. Τα βλέπετε. Τα μοσχαράκια τρέχουνε, γεννήθησαν οι αγελάδες. Είναι άνοιξη. Τα βλέπετε. Παντού μοσχαράκια, αγελάδες, παντού τρέχουν. Χαιρετίσματα σε όλους.